και πηγαίνω στο κορίτσι μου και στη Μαρίνα μου. Καλώς ήρθες. Και βέβαια, όταν έρχεται το φθινόπωρο και μιλάμε για φθινοπορεινές ιστορίες, έρχεστε κι εσείς στο μυαλό μας. Γιατί πώς αλλιώς θα τις ντύσουμε, θα ντύσουμε τα πόδια μας με φθινοπορεινή έτσι αίσθηση, πάντα μες στη μόδα, πάντα μες στην άνεση. Και κοιτάμε, ναι, την άνεση, τις τελευταίες λέξεις της μόδας. Πλέον κοιτάμε και τον άντρα, γιατί έχουμε φέρει και τα αντρικά. Και μαθαίνω ότι έχετε και μια καινούργια τεχνολογία, την Balance, ναι, που δεν την έχουμε συζητήσει. Σωστά. Είναι μια καινούργια, είναι σε αυτά τα δύο σχέδια. Θα πάρω λίγο αυτό το οποίο είναι πιο εύκολο να το δείξουμε. Ωραία. Ουσιαστικά είναι και για τα δύο δερμάτινες σειρές. Είναι πάρα πολύ μαλακό, εύκαμπτο. Αχ, καλέ, δες πώς είναι. Έχει πάρα πολύ μαλακό μέσα πάτο. Δυστυχώς αυτό δεν μπορούμε να το δείξουμε στην τηλεόραση. Και το φερμουάρ από μέσα. Για να μπαίνει και να βγαίνει πολύ εύκολα. Και αντίστοιχα και στο αθλητικό, πάλι έτσι με λίγο ύψος. Με λειτουργικό και εδώ φερμουάρ. Πάλι μέσα ο πάτος αυτός, ο μαλακός. Όλη μέρα μπορεί να φορεθεί. Όλη μέρα, ναι. Έχει... Τώρα δεν ξέρω πόσο φαίνεται, πόσο μαλακό, να το δείξω έτσι στην κάμερα. Είναι πάρα πολύ μαλακό. Είναι καινούργια τεχνολογία. Την ξεκινήσαμε τώρα από το χειμώνα. Και θα υπάρχει και στις υπόλοιπες. Είναι και πολύ ελαφριά σαν παπούτσια. Η ειδικότητά σας, δηλαδή οι τεχνολογίες που ενώ το παπούτσι το βλέπεις δεν αντιλαμβάνεσαι την άνεσή του μέχρι να το φορέσεις. Η αλήθεια είναι αυτή. Οπτικά μπορεί να φαίνεται πολύ βαρύ σαν παπούτσι. Ναι. Και μόλις και όταν το φορέσεις καταλαβαίνεις την πραγματικότητα. Οπότε εμπιστευόμαστε πάρα πολύ την τεχνογνωσία της εταιρείας σε αυτό το κομμάτι, γιατί το έχει αποδείξει. Ναι, κάθε χρόνο να γινόμαστε όλο και καλύτεροι με καινούργια πράγματα. Εννοείται βέβαια ότι ακολουθούμε τις τάσεις της μόδας και όλα μας τα παπούτσια έχουν το φίλμι, τον πάτο για να το κάνει μαλακό και παπούτσια με τακούνια όπως είναι αυτά εδώ τα τρία μποτάκια που έχουν το αντισόκ, το τακούνι που απορροφάει τους κραδασμούς. Γήινα χρώματα βλέπουμε πολύ. Το καφέ καταρχήν ξαναγυρνάει πάρα πολύ στη μόδα και το ταμπά. Εδώ βέβαια έχουμε τα κλασικά μας, τα μοκασίνια και τα όξορ με τακούνι που μπορούν να φορεθούν από το πρωί ως το βράδυ ή με και αυτό είναι όλη η ιστορία. Δηλαδή και στο γραφείο να θέλεις να το βάλεις από το πρωί, να μείνεις με το παπούτσι όλη μέρα μέχρι το βράδυ, να βγεις και για να ποτό σου λέω εγώ. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να βρεις ένα παπούτσι το οποίο να μπορεί να σε υποστηρίξει χωρίς να κουραστείς, χωρίς να ταλαιπωρηθείς και να πονέσεις. Και αυτό είναι της εταιρείας χαρακτηριστικό. Και στήμα και ακριβώς. Αυτό εδώ ένα δερμάτινο μοκασινάκι. Πολύ στυλάτο. Κοίτα πώς κάνει. Φοβερό. Και μετά επανέρχεται. Επανέρχεται, ναι. Δεν είναι. Ούτε τσάκιση, ούτε τίποτα. Εγώ αυτό που θέλω να τονίσω είναι ότι όλα μας τα σχέδια βγαίνουν και σε άλλα χρώματα. Απλώς δεν μπορούμε να τα φέρουμε. Δηλαδή αυτό το αντίστοιχο υπάρχει και σε ταμπά. Αυτό αντίστοιχα υπάρχει, είναι μαύρο και υπάρχει και σε ταμπά. Είναι λίγο διαφορετικά αυτά τα δύο. Επίσης, σιγά σιγά επεκτείνουμε και την αντρική μας τη σειρά, η οποία εδώ αυτά τα σχέδια που έχω, συν άλλο ένα που το δίνουμε και δώρο, είναι δερμάτινη. Να δώσουμε και στους άντρες δωράκια. Έχει. Τέλεια. Ποια είναι τα δωράκια μας για να τα πούμε? Τα 5 μπροστά. Είναι η μπότα. Αυτά εδώ? Ναι. Α, και την μπότα, τέλεια. Μπράβο ρε παιδιά. Μποτάρα. Έχουμε 5 νικητές λοιπόν. 4 γυναικεία, η μπότα και αυτά εδώ τα ζευγάρια. Καλά, αυτό είναι φανταστικό. Τρελαίνομαι, τα Mary Jane shoes που είναι πάρα πολύ στη μόδα. Πόσο κοριτσίστικο το φοράς και νιώθεις κορίτσι. Αυτό θα πω εγώ. Και με αυτό που φοράω θα τέριαζε. Ναι, πάρα πολύ ωραίο. Και όλα φυσικά και το αντρικό εδώ το ζευγάρι. 5 από εσάς διεκδικείτε και κερδίζετε αυτά τα υπέροχα ζευγάρια από τη Μάρκο Τότσι. Είναι καταπληκτικά. Ναι, επίσης να πω ότι συνεργαζόμαστε. Μπορείτε να βρείτε τα εμπορεύματά μας. Συνεργαζόμενα καταστήματα σε Ελλάδα και Κύπρο και σε συνεργαζόμενα e-shop. Και για οποιαδήποτε απορία που μπορούμε να τα βρούμε, τις τιμές, οτιδήποτε, απευθύνεστε στα social media της εταιρείας και εμείς σας κατευθύνουμε αναλόγως και τώρα λόγω και της περίοδου Black Friday βοηθάει λίγο. Σιγά. Ναι, και μετά τα Χριστούγεννα βοηθάει. Και είναι τέλειο δωράκι, έτσι, για να το κάνετε σε αυτούς που αγαπάτε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ.